Τι. Γεια. Τα παιδιά είναι πάνω. Τα παιδιά κοιμούνται. Καλά, τότε να έρθω αργότερα. Άμα θες, έλα πάνω. Σε καμιά ωρίτσα θα ξυπνήσουν. Σε πειράζει λιγάκι, Ποιο πράγμα? Που το αγόρι σου κοιμάται με την Έλσα. Δεν είναι αγόρι μου, φίλοι είμαστε. Εντάξει, φίλοι είστε, αλλά κάνετε έρωτα πότε-πότε. Καμιά φορά. Και ποιος κανονίζει αυτό καμιά φορά, η Έλσα? Δεν σε καταλαβαίνω. Ούτε εγώ με καταλαβαίνω. Και σε λένε? Μελίσσα. Μελίσσα. Ας πούμε ποιος κάνει την αρχή. Δεν ξέρω. Έτσι γίνεται. Στην τύχη. Στην τύχη. Γέρασα μου φαίνεται. Έχεις χτυπήσει το μάτι. Μην δίνεις σημασία. Καναρίνι είναι αυτό. Όχι, αυτός είναι ο Μπελαφόντε. Αγαπητή Μελίσσα, οφείλω να σε πληροφορήσω ότι ανήκω σε εκείνη την προνομιούχα γενιά που όταν πηδάει δεν φοράει ποτέ καπότα. Αυτό σε περίπτωση που σου ήρθε μετά τις κάλτσες σου, να βγάλεις και την κοιλότα σου. Τι θέλεις τώρα? Άκουσα ότι τα πράγματα θα πάνε προς το καλό, αλλά μέχρι τότε θα με έχουν βρει νεκρό. Σου αρέσουν τα τραγούδια του? Δεν ξέρω. Καμιά φορά είναι... Τι είναι? Ξέρω εγώ. Φοβισμένα. Τι φοβάται, Μελίσσα? Αυτά που χάνονται. Αυτά που χάνονται. Κάτι σαν τις εικόνες που τις βλέπεις να σαπίσουν λιγάκι και μετά να χάνονται στο βάθος. Έτσι λέει? Ναι. Σε ένα τραγούδι έτσι λέει. Και εσύ τον αγαπάς, Σήμερα δεν τον αγαπάω.